Ναι. Με δουλεύεις, μικρέ. Είπες ότι θα είσαι εδώ σε μισή ώρα. Είμαι στο δρόμο, έρχομαι. Αν εσύ είσαι στο δρόμο, εγώ είμαι ελέφαντας. Σε είχα προειδοποιήσει να μην μου τη φέρεις, γιατί θα έχουμε κακά ξεμπερδέματα. Όσο για σένα, κυρία Κορίνα Στεριάδη, που νόμιζα ότι ήσουν φίλη μου και μου δίνε συμβουλές σαν να ήσουν μάνα μου για τον Άγγελο, δεν αξίζει ούτε να σε φτύσω. Ζένια, περίμενε, Ζένια! Δεν έχεις να πας πουθενά! Παράτα με! Δεν έχεις να πας πουθενά, σου είπα! Καλά, τι στην ευχή συμβαίνει? Τι έγινε στο σπίτι? Φεύγω μια εβδομάδα και τα πράγματα είναι χειρότερα από ό,τι τα άφησα. Έρικο, τι έπαθες? Να σε εκβιάσει? Ναι. Με παρακολούθησε και με είδε με τη Ζένια. Και μου είπε ότι αν δεν σπρώξω τον Άρη στο χαρτί θα σου τα πει όλα. Είσαι τρελός, δεν ξέρεις τι λες! Μην το πιστεύεις, Ρένα! Προσπαθεί να τα ρίξει όλα επάνω μου για να τον συγχωρέσει για όλα τα ψέματα που σου είπε. Έρικο, Έρικο, μίλα μου σε παρακαλώ, τι έπαθες? Έρικο. Λίγο. Φωνάξω ένα γιατρό. Δώσ' μου το τηλέφωνο του στεριού. Μην κάθεσαι, δεν χρειάζεται. Καλά είμαι. Δεν ήταν τίποτα, μου πέρασε. Πώς δεν ήταν τίποτα, Έρικο? Εσύ χλώμιασες, δεν μπορούσες να πάρεις ανάσα. Αγάπη μου, τι σου συμβαίνει, πες μου, σε παρακαλώ. Τίποτα, σου λέω, δεν τίποτα. Απλά όταν ζορίζομαι μου συμβαίνει αυτό. Είμαι καλύτερα, δεν ήταν τίποτα. Γι' αυτό πήρες το χάπι. Το χάπι που πήρες πριν ήταν για την πίεση, έτσι δεν είναι? Έκανα κάποιες εξετάσεις και ο Γιώργος μου είπε να το παίρνω. Εντάξει με. Εντάξει, δεν ήταν τίποτα, πέρασε. Μη μου λες δεν ήταν τίποτα. Ξέρω από πίεση, έχει ο πατέρας μου. Όπως και ξέρω τι μπορεί να σου συμβεί αν δεν προσέξεις. Έτσι με βλέπεις τώρα πια? Τόσο μεγάλωσε τον πατέρα σου. Ερίκο, δεν είναι ώρα για αστεία. Είσαι σίγουρος ότι είναι η πίεσή σου? Μήπως είναι κάτι πιο σοβαρό και δεν μου το λες? Τι σοβαρό, τι να ήταν δηλαδή? Έλα, Θάλια, μην ταράζεσαι και τρέχουμε για σένα τώρα. Μια χαρά είμαι εγώ. Έλα, έλα, πάμε πάνω να ξαπλώσεις. Εντάξει. Ερίκο, πάμε πάνω να ξαπλώσεις. Εντάξει, γιατρέ. Ό,τι πείτε. Σε πλάκι μου, σε παρακαλώ, σταμάτα να χαρείς, θα μου πάθεις τίποτα. Έλα, έλα, έλα πουλάκι μου, σε παρακαλώ, μίλησέ μου. Άσε με, Σοφία, θέλω να μείνω μόνη μου. Να σ' αφήσω σε αυτή την κατάσταση που είσαι? Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Έλα, έλα, σε παρακαλώ, έλα, έλα. Κοίταξέ με, εγώ είμαι η Σοφία, το σοφάκι σου. Πες μου τι έγινε, αγάπη μου. Άσε με, θέλω να φύγεις. Να φύγω και να σε αφήσω μόνη σου? Για να γίνει αυτό θα πρέπει να ηρεμήσεις λιγάκι και να μου πεις τι έγινε. Αλλιώς δεν το κουνάω από εδώ. Και αν θέλεις να μείνεις μόνη σου θα πρέπει να με πετάξεις έξω με τις κλωτσιές. Πράγμα μάλλον δύσκολο, αν όχι αδύνατο. Δεν γλιτώνω από σένα έτσι εύκολα. Όπως ξέρεις, ύστερα από τόσα χρόνια, όχι.
Έλα, πουλάκι μου. Έλα τώρα που ηρέμησες λιγάκι. Πες μου, τι έγινε. Ο Άγγελος. Ο Άγγελος. Τι έκανε πάλι ο Άγγελος. Με κορόιδεψε, Σοφία. Με κορόιδεψε με το χειρότερο τρόπο. Τι θες να πεις, Ζένια μου. Με ποιο τρόπο σε κορόιδεψε. Θυμάσαι που σου είχα πει ότι τα είχε με μια γυναίκα και ότι όταν με γνώρισε χωρίσανε. Το θυμάμαι. Λοιπόν, Σοφία, όχι μόνο δεν χωρίσανε. Όχι μόνο είναι ακόμα με αυτή τη γυναίκα, αλλά... Αλλά... Αλλά αυτή η γυναίκα είναι η Κορίνα, Σοφία. Είναι η Κορίνα Στεριάδη. Απάντησέ μου, Έντι. Είναι αλήθεια αυτά που είπε ο Άγγελος. Το πιστεύω ότι με ρωτάς κάτι τέτοιο. Απάντησέ μου, είπα. Όχι, Ρένα. Δεν είναι. Φυσικά και δεν είναι. Όλα αυτά τα έβγαλε ο Άγγελος από το βρώμικο μυαλό του επειδή πιάστηκε στα πράσινα να λέει ψέματα. Σου είχε πει ότι χώρισε με τη Ζένια ενώ ήταν ακόμη μαζί και προσπάθησε τώρα να τα ρίξει όλα επάνω μου για να δικαιολογηθεί για την προδοσία του. Ρένα, σύνελθε, σε παρακαλώ. Και προσπάθησε να σκεφτείς λογικά. Είναι δυνατόν να γνώριζα πως ο Άγγελος εξακολουθεί να έχει σχέση με τη Ζένια και να μην το είχα πει. Ναι, είναι. Αν ήθελες να τον εκβιάσεις, όπως είπε ο Άγγελος, για να σπρώξει τον Άρη στα χαρτιά. Δεν είχα κανένα λόγο να το κάνω αυτό. Την ιδέα για τον Άρη και τα χαρτιά την είπα ανοιχτά. Εγώ όμως δεν συμφωνούσα. Οπότε χρειαζόσουν τη βοήθεια του Άγγελου. Δεν χρειαζόμουν τη βοήθεια κανενός. Γιατί εγώ κάνω αυτό που αποφασίζεις εσύ, Ρένα. Γιατί δεν έχω να κερδίσω τίποτα από την καταστροφή του Βαρσάμι. Κι όμως, μερικές φορές νομίζω ότι το έχεις πάρει πολύ πιο προσωπικά από μένα. Ναι. Γιατί ορκίστηκα στον άντρα σου όταν πέθανε, πως θα είμαι δίπλα σου να σε φροντίζω και να σε προστατεύω όσο με χρειάζεσαι. Με ξέρεις τόσα χρόνια, Ρένα. Ήμουν δίπλα σε σένα και στον Ντέιβιντ και στα καλά και στα άσχημα. Και όταν πέθανε, σου στάθηκα όσο κανένας άλλος. Και ορκίστηκα πως θα είμαι δίπλα σου στην εκδίκηση κατά του Βαρσάμι. Και το έκανα. Είναι δυνατόν τώρα λοιπόν να πιστεύεις πως εγώ σκότωσα τη Χριστίνα και όχι ο Ερίκος. Ο Ερίκος που είναι ο άνθρωπος που ευθύνεται για το θάνατο του ανθρώπου που αγάπησες. Είναι δυνατόν? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, δεν ξέρω τίποτα πια. Τα έχω χαμένα. Δεν ξέρω ούτε ποιο να πιστέψω, ούτε ποιο να εμπιστευθώ. Το ξέρω πως... Ήταν πολύ δύσκολο αυτά που άκουσες. Όμως θέλω να ηρεμήσεις και να σκεφτείς λογικά. Μόνο τότε θα καταλάβεις ποιον πρέπει να πιστέψεις και γιατί. Και ο Σταματίου. Ο Σταματίου τι? Ο Άγγελος είπε ότι ο Σταματίου είχε εξαφανιστεί και ότι εσύ κρύβεσαι πίσω από την εξαφάνισή του. Ξέρω ότι κάποια στιγμή σου είπα να τακτοποιήσεις αυτή την υπόθεση, αλλά με την ανησυχία μου για τον Άρη δεν σε ρώτησα ποτέ. Τι συνέβη, Έντι? Φρόντισες να κλείσεις το στόμα του Σταματίου ώστε να μην μπορέσει να σε αναγνωρίσει ποτέ? Αν νομίζετε τ' αφεντικό σου κι εσύ ότι θα τη βγάλετε καθαρή, είστε πολύ γελασμένοι.
Ξέρω ότι ο Στάμος έβαλε να μην κλείσει εδώ. Για να μην αποκαλύψει στον Ερίκο Βερσάμι ότι είναι άνθρωπος που είναι γυναίκας του. Αλλά αυτό δεν πρόκειται να το σώσει. Και θα την πυρώσει και εσύ μαζί του. Δεν καταλαβαίνω Χριστό από αυτά που λες. Εμένα μου είπα να φροντίσω να μην πεινάσεις, να μην διψάσεις και να μην την κοπανείς από εδώ. Δεν ξέρω τίποτα παραπάνω. Και ούτε θέλω να μάθω. Περάσω μισή ώρα να πάρω το δίσκο. Πες στο Στάμος ότι οι συνεργάτες μου θα με ψάξω και εσύ το όνομα θα με βρουν. Δεν πρόκειται να την γλιτώσει, τ' ακούς? Άκουσες! Δεν θα την γλιτώσει! Ο Άγγελος τα έχει με την Κορίνα Στεριάδη. Ναι, Σοφία. Μια γυναίκα που θα μπορούσε να ήταν μάνα του. Μια γυναίκα που νόμιζε ότι με συμπαθούσε και τη συμπαθούσα κι εγώ και θα μπορούσαμε να ήμασταν φίλες. Αλλά δεν είναι έτσι. Γιατί τόσο καιρό αυτοί οι δύο με κοροϊδεύαν πίσω από την πλάτη μου. Καλά, και στάσου. Στάσου, βρε παιδάκι μου, γιατί εγώ θα τρελαθώ τώρα. Και εσύ πώς το ξέρεις? Τους είδα. Τους είδα, Σοφία. Τους είδες? Είδες τον Άγγελο και την Κορίνα σε ερωτική κατάσταση? Εντάξει, όχι ακριβώς, αλλά τι σημασία έχει αυτό? Έχει και μεγάλη, μάλιστα. Πού τους είδες, τι κάνανε? Θυμάσαι που σε πήρα τηλέφωνο το πρωί και σου είπα ότι ο Άγγελος δεν γύρισε όλο το βράδυ στο σπίτι? Το θυμάμαι. Μετά τον είδα στο περιοδικό και μου είπε ότι δεν πήγε να βρει τον Άρη στη Λέσχη γιατί ένιωσε πολύ κουρασμένος και τον πήρε ύπνο στο σπίτι του. Βλέπεις, δεν ήξερε ότι όλο το βράδυ εγώ κοιμήθηκα εκεί και έτσι την πάτησε. Οπότε και εγώ κατάλαβα ότι δεν χώρισε ποτέ με αυτή τη γυναίκα. Και το βράδυ το πέρασε μαζί της. Αλλά δεν του είπα τίποτα. Γιατί? Γιατί θα μου έλεγε ακόμα ένα ψέμα, Σοφία. Γιατί θα βρίσκε μια ηλίθια δικαιολογία και εγώ δεν άντεχα να την ξανακούσω. Κι έτσι έκανα κάτι. Όταν έφυγε από το περιοδικό, τον ακολούθησα. Τον ακολούθησες? Ναι. Τον είδα που μπήκε μέσα σε ένα σπίτι. Μετά πήγα, χτύπησα το κουδούνι και μου άνοιξε Κορίνα. Και τι σου είπε? Τι να μου πει, μωρέ Σοφία. Δεν πρόλαβε να μου πει τίποτα γιατί ξέσπασα αμέσως πάνω στον Άγγελο. Του είπα ότι είναι ένας ψεύτης και ότι δεν θέλω να τον ξαναδώ ποτέ μπροστά μου. Και ούτε κι εγώ θυμάμαι τι άλλο του είπα. Και σε αυτήν τη είπα ότι δεν αξίζει ούτε να τη φτύσω. Καλά, βρε πουλάκι μου. Και από αυτό έβγαλες το συμπέρασμα ότι τα έχει μαζί της? Τι λες, μωρέ Σοφία, δηλαδή εσύ τι συμπέρασμα θα έβγαζες? Ότι πήγε έτσι να της κάνει επίσκεψη? Αφού δεν την ήξερε ο Άγγελος την Κορίνα, δεν είχαν ποτέ σχέσεις. Και τότε που τον πίεζα να τη γνωρίσει, μου βρίσκε ένα σωρό δικαιολογίες για να μην τη δει. Και ξέρεις γιατί, Σοφία? Γιατί την ήξερε ήδη και ήταν μαζί της. Αν έβλεπες την έκφραση του προσώπου της όταν με είδαν, ήταν σαν να τους έπεσε ο ουρανός στο κεφάλι. Βλέπεις, δεν περίμενα να αποκαλυφθεί το μεγάλο τους μυστικό. Γιατί μου το έκανε αυτό, ρε Σοφία, γιατί? Αλλά δεν φταίει κανείς. Εγώ ηλίθια φταίω που τον πίστευα και νόμιζα ότι μ' αγαπούσε και ήμουν τα πάντα γι' αυτόν. Πώς μπόρεσε να μου το κάνει αυτό, Σοφία? Εγώ δεν του είπα ποτέ κανένα ψέμα. Εγώ το μόνο που έκανε είναι να τον αγαπάω. Τόσο πολύ. Σώπα, πουλάκι μου, σώπα. Μπορεί να μην το έκανε επίτηδες. Μπορεί να ήθελε... Άστο, Σοφία. Μην ψάχνεις να βρεις άλλες δικαιολογίες. Εσύ είχες δίκιο από την αρχή που μου λέγες να μην τον εμπιστεύομαι. Αλλά εγώ δεν σ' άκουσα. Φύγε, Σοφία, θέλω να μείνω μόνη μου. Θέλω να μείνω μόνη μου, Σοφία, φύγε! Σε ρώτησα κάτι, Έντι. Φρόντισες να κλείσεις το στόμα του σταματίου ώστε να μην μπορέσει να σε αναγνωρίσει ποτέ? Όχι, βέβαια. Δεν είμαι δολοφόνος, Ρένα. Πόσες φορές πρέπει να σου το πω για να το πιστέψεις? Δηλαδή η εξαφάνισή του είναι σύμπτωση? Όχι, δεν είναι.
Εγώ ευθύνομαι γι' αυτό. Δεν σε καταλαβαίνω. Όταν μου είπες να το τακτοποιήσω, πήγα κατευθείαν στο γραφείο του. Να κάνεις τι? Ήθελα να καταλάβω αν με είχε θυμηθεί. Α, και αν σε είχε θυμηθεί, θα στο έλεγε? Θα το καταλάβαινα, Ρένα. Έπειτα πήγα να βάλω ένα κοριό στο τηλεφωνό του για να παρακολουθώ τις κινήσεις του. Και ευτυχώς που το έκανα, δηλαδή. Γιατί? Γιατί ο άνθρωπος που είχε στείλει ο Σταματίου για να σε βρει στην Αμερική κατάφερε να με συνδέσει μαζί σου. Ευτυχώς που το άκουσα εν καιρός. Και σε είχα ρωτήσει στο χαπί που να πάρει και να σηκώσει. Αν τα κανόνισες ώστε ο Ερίκος να μην σε συνδέσει ποτέ μαζί μου. Τα είχα κανονίσει. Αλλά δεν μπορούσα να ξέρω ότι ο άνθρωπος αυτός που έβαλε ο Σταματίου κατάφερε να εντοπίσει τα ίχνη σου στην Αμερική. Τέλος πάντων, ο Σταματίου δεν είναι πια κίνδυνος για μας. Τουλάχιστον μέχρι να πάρουμε το περιοδικό. Κατάφερε να τον απομονώσω. Να τον απομονώσεις? Τι σημαίνει αυτό? Ο Σταματίου είναι κάπου κλεισμένος. Και μέχρι να πάρουμε το περιοδικό θα τον φυλάνε κάποιοι άνθρωποι της απολύτου εμπιστοσύνης μου. Μετά θα τον αφήσουν ελεύθερο. Μου λες αλήθεια? Στορκίζομαι, Ρένα. Αν θέλεις μπορείς να τον δεις και με τα ίδια σου τα μάτια. Δεν τον σκότωσα το Σταματί, ούτε τη Χριστίνα. Και μην ακούς αυτές τις παρανοϊκές αηδίες που σου λέει ο Άγγελος. Ο Άγγελος είναι παιδί μου, Έντι. Και δεν έχει κανένα λόγο να μου πει ψέματα. Έχει. Γιατί με μισεί, Ρένα. Και θέλει να με διώξει από κοντά σου. Και ξεχνάς κάτι πολύ σημαντικό. Μπορεί να τον μεγάλωσες και να του έδωσες απλόχερα όλη σου την αγάπη. Αλλά δεν είναι πραγματικό σου παιδί. Και σε κάθε δύσκολη στιγμή θα κοιτάξει τον εαυτό του και όχι εσένα. Ενώ εσύ θα κοιτάξεις εμένα. Κουράστηκα, Ρένα. Δεν μπορώ άλλο να αντιμετωπίσω αυτή την καχυποψία σου. Ίσως είναι καλύτερα να φύγω. Να φύγεις? Ναι, Ρένα. Ορκίστηκα στον Ντέιβιτ πως θα είμαι δίπλα σου, να σε προστατεύω και να σε φροντίζω όσο με χρειάζεσαι. Όμως αυτό πάει πολύ. Είναι πάνω από τις δυνάμεις μου. Στο κάτω-κάτω ο Βαρσάμις δεν μου έχει κάνει τίποτα. Γιατί να το περνάω όλο αυτό? Έτσι. Μην πεις κουβέντα, Ρένα. Θα φροντίσω να μεταβιβάσω τις μετοχές στο όνομά σου. Και μετά θα φύγω το συντομότερο δυνατό για την Αμερική. Εύχομαι μόνο να μην μετανιώσεις μια μέρα που δεν με πίστεψες. Έντι, Έντι, περίμενε. Έντι! Έντι! Άλλο, δεν αντέχω. Πρέπει να είσαι λίγο καλύτερα τώρα. Το χρώμα έχει ξαναγυρίσει στο πρόσωπό σου. Μ' αρέσει το να ανησυχείς για μένα. Εμένα όμως δεν μ' αρέσει καθόλου. Κρίμα. Και έλεγα να το ξαναπάθω. Ερίκο δεν είναι αστείο. Το ξέρω. Απλά προσπαθώ να σε κάνω να χαμογελάσεις λίγο. Σου είπα δεν τίποτα. Αν ήταν κάτι σοβαρό δεν το κρύβα. Αυτό δεν είναι αλήθεια και το ξέρεις. Άκουσέ με σε παρακαλώ. Έχω περάσει πολλά στη ζωή μου. Είμαι πολύ πιο δυνατός από όσο πιστεύεις. Θα φοβηθώ μια υπέρταση. Κι όμως θα έπρεπε να φοβηθείς. Το έχεις ξαναπάθει, Ερίκο. Και μπορεί να σου συμβεί ξανά αν δεν είσαι ήρεμος. Κι αν σου συμβεί κάτι. Τίποτε δεν πρόκειται να μου συμβεί. Θα είμαι πάντα κοντά σου και δεν θα σε αφήσω ποτέ. Για κανέναν λόγο. Μου το υπόσχεσαι. Στο υπόσχομαι. Κοίτα, να είσαι ήρεμη. Γιατί έχουμε και ένα γάμο να ετοιμάσουμε.
θα είναι ο πιο όμορφος γάμος που έγινε ποτέ. Τι είναι, τι έπαθες? Νομίζω ότι άκουσα το κουδούνι της πόρτας. Δεν άκουσα τίποτα. Ούτε κι εγώ είμαι σίγουρη. Τώρα μου φαίνεται ότι το άκουσα κι εγώ. Ποιος μπορεί να είναι τέτοια ώρα? Εσύ μείνε εδώ. Θα πάω εγώ να ανοίξω. Όποιος και να είναι θα του πω ότι κοιμάσαι. Ρώτα πρώτα ποιος είναι. Μην ανοίξει αμέσως. Μην ανησυχείς. Ο Άρης θα είναι που θα έχει ξεχάσει τα κλειδιά του. Δεν θα προλάβουμε, φίλε. Πηγαίνω όσο πιο γρήγορα μπορώ, ρε Άρη. Ποιος είναι? Ένας φίλος του Άρη. Του Άρη. Έπαθε τίποτα ο Άρης? Όχι. Αλλά θα πάθει τώρα. Ποιοι είστε, τι θέλετε? Τον κύριο Βαρσάμι. Τον Ερίκο. Έχουμε να του πούμε κάτι για το γιο του. Είναι εδώ. Θάλια. Ποιος είναι? Είσαι ο μόνος άνθρωπος που έχω στον κόσμο, Ρένα. Σ' αγαπούσα σαν να σου πραγματική μου μητέρα. Και ακόμα σ' αγαπάω. Αλλά μάλλον εσύ δεν νιώθεις το ίδιο. Λέγε, πού είναι? Αφήσέ την! Τα λεφτά σου, καθάρμα. Και χάσω από εδώ μέσα. Και προτιμάς να είσαι εδώ μόνη σου απόψε? Γιατί απλά εκείνη σε απογοήτευσε. Είχα την απέτηση να μου δείξει εμπιστοσύνη. Και όχι να επηρεαστεί από τον Ερίκο. Κοίταξε να το ξεπεράσεις και να προχωρήσεις μπροστά. Είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις έτσι που ήρθαν τα πράγματα. Από την ώρα που έφυγες, ταράχτηκε πάρα πολύ. Του ανέβηκε η πίεση, είχε ταχυπαλμία. Τον έβαλα πάνω να ξαπλώσει.